Καλησπέρα και από μένα. Un grand merci à l'ambassade de France pour cette initiative très dynamique et très innovatrice. Εγώ έφτασα σήμερα το πρωί γύρω στις 9.30. Δεν ξέρω πόσοι από εσάς έχουν παρακολουθήσει το συγκεκριμένο φόρουμ από το πρωί. Πιστεύω ότι εδώ η χωρητικότητα της αίθουσας είναι 350 θέσεις. Πρέπει να έχουν μπει περίπου 500-600 άτομα. Θέλω να μου πείτε πόσα άτομα με αναπηρία παρατηρήσατε. Έναν, αν τον έχετε παρατηρήσει, ο Παναγιώτης, που είναι πίσω κοντά μας και ο οποίος είναι στέλεχος και motivational speaker του ΣΚΕΠ. Τώρα, γιατί δεν βλέπετε παραπάνω άτομα με αναπηρία, πρέπει να σας πω, αν δεν το γνωρίζετε, ότι 10 με 15% του πληθυσμού είναι άτομα με αναπηρία. Προφανώς αόρατοι, διότι δεν βλέπετε ένα 15% γύρω σας στην καθημερινότητά σας, το οποίο να έχει κάποια αναπηρία. Τώρα, γιατί δεν τους βλέπουμε? Θα μου πείτε προβλήματα προσβασιμότητας. Θυμάμαι αυτό που είπε ο Νικολάη Ιουσί πριν. Πραγματικά, όντως, η Ελλάδα δεν διευκολύνει καθόλου τα άτομα με αναπηρία. Δυστυχώς όμως υπάρχει ένα πρόβλημα πολύ πιο βαθύ και πολύ πιο σοβαρό, που είναι η αρνητική στάση της κοινωνίας. Όχι γιατί ο κόσμος είναι κακός, μην το ρίχνουμε πάντα στην κακία του κόσμου, γιατί ο κόσμος δεν ξέρει, δεν γνωρίζει. Φοβάται πολλές φορές, έχει αγωνίες, θα είναι τα μηχανία. Φοβάται ότι μπορεί να προσεγγίσει ένα άτομο με αναπηρία και να πει κάτι το οποίο δεν θα έπρεπε να πει, το οποίο θα πειράξει, το οποίο θα προσβάλλει, το οποίο θα κάνει το άτομο με αναπηρία να αισθανθεί άβολα. Σας πληροφορώ ότι είναι καλύτερα να πείτε κάτι το οποίο προφανώς να στενοχωρήσει, από το να μην πείτε απολύτως τίποτα. Δεν υπάρχει τίποτα χειρότερο σε μια κοινωνία από την αδιαφορία. Ο ΣΚΕΠ, Σύνδεσμος Κοινωνικής Ευθύνης για Παιδιά και Νέους, ιδρύθηκε το 2008 στην Αθήνα με στόχο να κάνει οικία την εικόνα της αναπηρίας, κυρίως σε μαθητές γενικής εκπαίδευσης. Τι κάνουμε λοιπόν? Υλοποιούμε εκπαιδευτικά προγράμματα εξοικείωσης και ενημέρωσης για την αναπηρία στα σχολεία, στο σχολικό πλαίσιο. Δηλαδή, έχουμε την έγκριση εισόδου και συμμετοχής από το Υπουργείο Παιδείας και μπαίνουμε σε διδακτική ώρα στα σχολεία και ενημερώνουμε τους μαθητές για την πραγματικότητα και την καθημερινότητα της αναπηρίας στη χώρα μας. Τα άτομα που υλοποιούν αυτά τα προγράμματα είναι άτομα με αναπηρία. Πρέπει να σας πω ότι μέσα σε 9 χρόνια έχουμε προσεγγίσει και έχουμε φέρει κοντά πάνω από 31.000 νέους και επίσης συνεργαζόμαστε πανελλαδικά με πάνω από 400 φορείς. Όμως, δεν μπορούμε να είμαστε παντού ταυτόχρονα. Χρειαζόμαστε και σκεφτήκαμε να αποκτήσουμε ένα εναλλακτικό εργαλείο επικοινωνίας που να μας δίνει πρόσβαση σε μαθητές αποκλεισμένους, είτε λόγω απόστασης, είτε λόγω μη προσβασιμότητας, έτσι ώστε και στην Αττική να μπορούν να συμμετέχουν τα άτομα με αναπηρία τα δικά μας, δηλαδή να ενημερώνουν, αλλά κυρίως να μπορούν να φτάσουν και σε άγονες γραμμές και σε νησιά κτλ. Τώρα λοιπόν, επειδή σκεφτήκαμε να αποκτήσουμε το ρομπότ BIM Pro της γαλλικής εταιρείας Waybot, θα ήθελα να σας δείξω ένα βίντεο να δείτε τι κάνει αυτό το ρομπότ. Anything outstanding, or can we wrap up? Hey, Susan. I wanted to talk to you about a problem we're having with the hinge assembly. Let's talk after. Thanks, everyone. Hey, Mark, do you have a sec? Absolutely. I heard there's an issue with the hinge mechanism. I actually have 2 problem areas right here. Yeah, I should just double check with Quan in the factory. Hey Quan, how you doing? Did you see the hinge that I sent an email about? Oh. You beat me here. Let's go talk to engineering.
finished with work. Hey, big guy. Το plus του Beam Pro είναι η κινητικότητά του. Γι' αυτό και θέλουμε να το αποκτήσουμε. Δεν είναι απλώς μια κρύα οθόνη. Αν το αποκτήσουμε, θα μπορέσουμε να πάμε παντού σε όλη την Ελλάδα και να διευρύνουμε τις συνεργασίες μας και την ενημέρωση που κάνουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.